Και στη Μοναστηρίου είναι ένα καφενείο και είναι και εκεί προπάλι. Πού να και πολλά. Και σε μια γωνία είναι ένα καφενείο. Είναι και ένα καφενείο, είναι και ένας πολιτιστικός χώρος. Προσπαθούμε να είναι μια κολεκτίβα εργασίας, προσπαθούμε να είναι ένας ανοιχτός κοινωνικός χώρος. Σίγουρα είναι μια παρέα ανθρώπων που προσπαθούν να κάνουν κάτι. Μαζευόμαστε 10 παιδιά και καθόμαστε και ανοίγουμε το συγκεκριμένο καφενείο. Σκεφτήκαμε να μην ασχοληθούμε καθόλου με το κέρδος, να το κάνουμε στα πλαίσια μιας μη κερδοσκοπικής επιχείρησης. Ο καθένας από εμάς έχει τη δουλειά του και ερχόμαστε εδώ πέρα απογεύματα, γι' αυτό και το καφενείο ανοίγει μόνο απογεύματα. Δεν παίρνει κανένας κάποιο μεροκάματο. Ακριβώς επειδή είναι μη κερδοσκοπικό το καφενείο, ο καφές είναι 1 ευρώ, η μπύρα είναι 2 με 2,5 ευρώ. Οι μεζέδες που φτιάχνει η Σιμώνα ή κατά καιρούς κάποιος άλλος δεν είναι παραπάνω από 3 ευρώ. Δεν θέλουμε να πλουτίσουμε ατομικά, θέλουμε να ζήσουμε με αξιοπρέπεια και εφόσον έχουμε και κάτι παραπάνω να το επανεπενδύσουμε κοινωνικά. Τι μπορεί να είναι αυτό? Ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα, μια προβολή στο πάρκο, ένα φεστιβάλ. Το επόμενο βήμα είναι να πάμε προς τα πίσω, προσπαθήσουμε να παράγουμε τα προϊόντα μας, ξεκινώντας από το λάδι, το κρασί, τη ρακή.